Α, ωραία. Καταγράφουμε. Γύρισε λίγο από εκεί. Γύρισε από εκεί. Τι να. Να την έχω, μην τη χάσω. Να την έχω, μην τη χάσω, ρε Δημήτρη. Να βλέπω μούρι. Για να δούμε εδώ τι παίζει να πούμε. Τι έφτιαξες, ρε Δημήτρα. Είδες εγώ τι ωραίο που το έκανα. Τι έκανες. Τώρα ζούλεψε. Τι έκανε. Έβαλα αυτό, παιδί μου. Ήταν πάνω στο κεφάλι μου. Α, λοιπόν. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Οι προεργασίες, εντάξει. Όλα καλά. Όλα καλά. Και λεμονάκι. Τώρα το τραβάω αυτό, Δημήτρη. Πρώτη φορά να δω τι θα παίξει. Τι να ρίξεις. Απάνω το ψωμί, περίμενα. Το μαλακό είναι. Ναι, άμα είναι μαλακό δεν βγαίνεται καλά. Έχουμε κάνα μποφοράκι. Το έχουμε. Ωραία, θα πάνε κάτω οι μπριζόλες κουνιστές. Οι μπριζόλες κουνιστές. Μια χαρά, εσείς. Όλα καλά. Πολύ καλά. Μπάνιο θα κάνετε. Μπράβο. Όχι, μάνα μου, 15 Αύγουστο. Θα υπάρχει σημείο. 15 Αύγουστο.